Εδώ πέρα Παρασκευάζω. Για τα μεγάλα να τον αγγίσουμε. Έτσι θα δει τη μαλλιά μου. Εγώ δεν κάνω μαλά μου αδερφιά μου. Να υπάρχει να πάρει. Ο Παρασκευάς είναι μια ρεζίλα και μισή. Πήγε και πήρε 1,5 ευρώ την υπογραφή, θα τρέπετε λίγο ρε. 1,5 ευρώ. Γιώργο, από το αυτό δεν δικαιούσε να πάρει λεφτά. Δικαιούται από την ίδια εταιρεία. Θα μας πάρει να με τους ανθρώπους. Πέρσι κάμερα νεκροτή, να πάμε στη Δρούζα, να το παρουσιάσουμε να κάνουμε μαζί. Πέρσι κάμερα. Και ο Θείος θα είναι συνήγορος. Ο μόνος όταν θα οικονομήσουμε. Τα εταιρεία μου θα μην αμμονές, θα μην από τα δω. Αυτό, καλό για μάλλον θα έχει το δικαίωμα, δεν έχει δουλειά από παλά. Τι λέει παλά μωρέ με καλά. Σηκώστε τον κύριο, ο εργάτης μας, τι μπορείς να πείτε. Δεν είναι Γιώργο, ναι, αγάπη. δικαιούται να πάρει ποσοστά από την εταιρεία της. Από τα φέρα μου δεν δικαιούται. Για αυτό δεν πάρε ο Καρδαβέλας τον έβγαλε τον. Ακριβώς. Ότι 1,5 ευρώ την υπογραφή και μετά τον πήγε 5. Ο κόσμος. Όχι. Εδώ πέρασε μια μέρα από την πλατεία από εδώ. Και Κασταβίνη, πέρασε μέσα από εγώ και κάνει αυτό τα τατσού. Ήταν όφιος και έκανε... Ναι. Το έχω δει σε βίντεο. Ήσουν μια μέρα εδώ που έβαλε και πέρασε το μπουκάλι από εδώ. Δεν το πίστευε. Το βάζει. Με την άλλη Ξαφιάτη. Το ξέρω. Η γυναίκα δεν την έχω πατσά. Ο μαγαζίνος έχει μαζίσει πολύ σελίδα. Ο μαγαζίνος έχει μαζίσει πολλά σελίδα. Όλα παιδί μου, τι έχεις εδώ πέρα. Αυτά πάνω δεν είναι. Κασταβίνη. Έλα, ναι, τι πάνε. Πες να το ακούσω. Απολογήσου και λίγο θα ηρεμήσω τώρα αρχίσου. Απολογήσου, αλλιώς θα το πληρώσεις με τη ζωή σου. Θα ψω και πέσα, σε κλάψω. Θα ψω και πέσα, σε κλάψω καθόλου. Αδέρφια μου αλήθως, για ποιους ουσιούς. Εγώ θα κεντάσω να είναι σκυρία εδώ κάμερα. Για ποιους ουσιούς. Αδέρφια μου, αλήθως πια. Όποιος εξώνεσε. Μην την καρδιά του. Βάλε μόνο σποριά. Στα όνειρά του. Αυτά μέσα αυτά στα γυρεύει. Κάμε να τράζουν. Αδέρφια μου αλήθως πια. Αδέρφια μου αλήθεια, πουλιά. Ευχαριστώ. Πουλιά, πού